Είμαστε Λιωσίων. Μεγάλο Σάββατο. Βλέπουμε το σκύλο εδώ πέρα, τον καζάνι, και έχουμε ένα πρόβλημα, ένα Vectra Β. Έκαψε πολλαπλασιαστές. Πολλαπλασιαστές δεν είχαμε στο μαγαζί και αποφασίσαμε να κάνουμε μια μικρή μετατροπή, μήπως δουλέψει. Το πρόβλημα λύθηκε από τη Mercedes πλέον. Είναι μια πατέντα που έκανε ένας παλαγός. Ένας ψυχοπαθής για να δουλέψει του πατέρα του το αμάξι. Από ό,τι βλέπετε δουλεύει. Μέχρι να σηκωθεί ο Άνταμ από τον τάφο και να αρχίσει να μας δέρνει όλους μαζί.